την υποψήφια δήμαρχο του Πασόκ στο Ρεόκαστρο, τη Χριστίνα Συναλίδη. Καταρχήν, να ευχαριστήσω τη συντονιστική για τη σημερινή εκδήλωση του Πασόκ και του Νέου Δήμου. Φίλες και φίλοι, αγαπητοί συντιμότες του Ρεοκάστρου, βρισκόμαστε 2 μήνες περίπου πριν από τις δημοτικές εκλογές. 2 μήνες από την ευκαιρία που μας δίνεται να αποφασίσουμε για τον τόπο μας. Θα κληθούμε όλοι μας να τοποθετηθούμε για τα πράγματα, για τον Δήμο μας, για τα προβλήματά μας. Η πολιτική και οι εκλογές έχουν ενδιαφέρον και ουσία όταν υπάρχει διακύβευμα και δίλημμα. Δίλημμα υπάρχει όταν εμφανίζονται τουλάχιστον 2 προτάσεις. 2 προγράμματα, 2 προοπτικές. Εμείς εδώ σήμερα στο Ρεόκαστρο δηλώνουμε ότι είμαστε παρόντες. Καταθέτουμε μια πρόταση ενώπιον των δημοτών του νέου Δήμου. Ευχής έργο να καταθέτουν και άλλες προτάσεις για το μέλλον του τόπου και άλλα σχέδια και άλλα προγράμματα.